Το εγώ είναι όπως το σκοτάδι. Το σκοτάδι είναι η απουσία του φωτός. Το ίδιο είναι και το εγώ. Η απουσία της γνώσης του εαυτού. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να είσαι εναντίον του. Βουτάς βαθιά μέσα του. Μπαίνεις μέσα του. Να μπεις μέσα του σημαίνει να φέρεις επίγνωση στο σπίτι σου. Να φέρεις φως στο σκοτάδι. Παρατήρησε τον τρόπο του εγώ. Πώς λειτουργεί. Πώς τα καταφέρνει γενικά. Θα εκπλαγείς. Όσο πιο βαθιά προχωράς μέσα του, τόσο πιο λίγο το βρίσκεις εκεί. Και όταν έχεις διεισδύσει έως τον ίδιο τον πυρήνα της ύπαρξής σου, θα βρεις κάτι τελείως διαφορετικό που δεν είναι το εγώ, που είναι η απουσία του εγώ. Είναι ο εαυτός, ο υπέρτατος εαυτός. Είναι η θεϊκότητα. Έχεις εξαφανιστεί ως ξεχωριστή οντότητα. Δεν είσαι πλέον ένα νησί. Είσαι τώρα μέρος του όλου. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα κατευθείαν με το σκοτάδι. Αν θέλεις να κάνεις κάτι με το σκοτάδι, θα χρειαστεί να κάνεις κάτι με το φως. Αν ανάψεις το φως, δεν υπάρχει σκοτάδι. Αν σβήσεις το φως, υπάρχει σκοτάδι. Το εγώ είναι σαν το σκοτάδι. Επειδή δεν γνωρίζεις τον εαυτό σου, γι' αυτό υπάρχει και το εγώ. Τη στιγμή που γνωρίζεις τον εαυτό σου, δεν βρίσκεις κανένα εγώ. Η αληθινή αγάπη για τον εαυτό μας εξαφανίζει το εγώ, δεν το μεγαλώνει. Με άλλα λόγια, όσο μεγαλύτερη η κατανόησή σου σχετικά με το ποιος αληθινά είσαι, τόσο μικρότερο το εγώ. Όταν γνωρίζεις εντελώς το ποιος πραγματικά είσαι, το εγώ εξαφανίζεται. Όμως το εγώ μου δεν είναι μια αίσθηση του εαυτού μου. Όχι. Το εγώ σου είναι αυτό που νομίζεις ότι είσαι. Δεν έχει τίποτε να κάνει με το ποιος πραγματικά είσαι.